Καλησπέρα! Με λένε Θανάση και είμαι ζωντανός. Σήμερα θα σας μιλήσω για τη Γαλλία. Συγκεκριμένα τη Γαλλία το 18ο αιώνα. Πιο συγκεκριμένα την ιστορία και την τέχνη της Γαλλίας το 18ο αιώνα. Τώρα, όλοι μπορούμε απλά να δείξουμε μέσα στο Wikipedia και να τελειώσει η ιστορία. Αλλά γιατί να σας πω απλά και το 18ο αιώνα, όταν μπορώ να σας πάω. Τώρα, αν μου πείτε, Μα Θανάση, δεν θέλω να πάω στο 18ο αιώνα, τότε εκεί θα σου πω. Αν μου πείτε όμως, Θανάση, πώς θα πάμε στο 18ο αιώνα, τότε εκεί σου έχω πει καλύτερη απάντηση. Θανάση, αυτό είναι ψυγείο. Ψόφα. Που λέτε, αυτό ήταν το ψυγείο μου. Τώρα είναι χρονομηχανή. Τι περιμένουμε λοιπόν, πάμε! Εδώ είμαστε. Το μυρίζετε κι εσείς? Φρέσκο καυσαέριο. Ήρθαμε πάνω στην ώρα για τη βιομηχανική επανάσταση. Αλλά δεν θα ασχοληθούμε με αυτό σήμερα. Στη Γαλλία τότε επικρατούσε ο διαφωτισμός. Αλλά τι είναι διαφωτισμός? Σύμφωνα με τη Wikipedia, ο διαφωτισμός είναι ένα πνευματικό και φιλοσοφικό κίνημα το οποίο εμφανίστηκε στην Ευρώπη το 17ο και 18ο αιώνα με παγκόσμιες επιρροές και αντιδράσεις. Τι είναι αυτό, ποιος το έβαλε αυτό εκεί, δεν ήμουν εγώ. Η ιδεολογία του διαφωτισμού είχε ως επίκεντρο τρία πράγματα: την αξία και τη βελτίωση του ανθρώπου, την επίδειξη της γνώσης μέσω του ορθού λόγου ή της εμπειρίας και διάφορα πολιτικά ιδανικά, όπως το φυσικό δίκαιο, τη συνταγματική διακυβέρνηση και τον χωρισμό εκκλησίας και κράτους. Θέλω διαζύγιο. Αλλά και πολλά άλλα. Στη Γαλλία υπήρχε όμως πρόβλημα με την έκφραση του κινήματος, καθώς η μοναρχία στη χώρα δεν αφήνει την αστική τάξη να προχωρήσει με τις αλλαγές που επιθυμούσαν. Η σύγκρουση της αστικής τάξης και της μοναρχίας ήταν μεγάλη, αλλά θα μιλήσουμε γι' αυτό αργότερα. Βασικοί εκπρόσωποι του διαφωτισμού στη Γαλλία ήταν ο Βολτέρος, ο Μοντεσκέ και ο Ζαν Ζακ Ρουσό, και οι τρεις τους φιλόσοφοι και συγγραφείς. Οι ιδέες του διαφωτισμού στη Γαλλία μεταδόθηκαν με διάφορους τρόπους, όπως τη δημιουργία επιστημονικών ακαδημιών, τις συγκεντρώσεις στα σαλόνια, αλλά και με τον τύπο, όπως τις εφημερίδες, τη γαλλική εγκυκλοπαίδεια, αλλά και τα βιβλία. Για δες, ένα βιβλίο. Ξέρετε που άλλο έχουν βιβλία? Εδώ! Αυτή είναι η Bibliothèque Mazarin, η πρώτη δημόσια βιβλιοθήκη της Γαλλίας. Θα ήθελα να κάνουμε ένα διάλειμμα από την ιστορία και να μιλήσουμε για τη λογοτεχνία της Γαλλίας το 18ο αιώνα. Αυτόν τον αιώνα υπήρχαν πολύ περισσότεροι άνθρωποι που διάβαζαν βιβλία. Καθώς και η αστική τάξη, που ήταν ένα πολύ μεγάλο μέρος της Γαλλίας, γινόντουσαν πλουσιότεροι, αλλά και τα βιβλία τα ίδια γινόντουσαν φθηνότερα, υπήρχαν πιο πολλοί άνθρωποι με πρόσβαση στον τύπο. Οι περισσότεροι άνθρωποι που διάβαζαν βιβλία τότε διάβαζαν κυρίως μυθιστορήματα. Τα μυθιστορήματα ήταν μια μεγάλη εξέλιξη για αυτή την εποχή, διότι με την άνοδο του διαφωτισμού χρησιμοποιόντουσαν όλο και περισσότερο για να διαδώσουν τις ιδέες και τα μηνύματά του. Υπήρχαν πολλά είδη μυθιστορημάτων εκείνη την εποχή, όπως σατιρικά, ελευθεριακά, φιλοσοφικά και ρεαλιστικά. Ενώ μεγάλη επιτυχία αυτόν τον αιώνα ήταν τα αισθητικά μυθιστορήματα, με τον Νέα Ελοΐζα του Ρουσό να θεωρείται η μεγαλύτερη επιτυχία του αιώνα, και τα αυτοβιογραφικά μυθιστορήματα, ένα είδος που γεννήθηκε αυτόν τον αιώνα. Εκτός από μυθιστορήματα, αρκετοί διάβαζαν και ποίηση. Δεν ήταν το κυρίαρχο είδος αυτόν τον αιώνα, αλλά αυτό δεν σταμάτησε ποιητές από το να ξεχωρίσουν στον τομέα. Ποιητές όπως ο Αντρέ Σενιέ. Ο Σενιέ, που ήταν μισός Έλληνας, έγραψε ποίηματα πολλών ειδών, όπως οδές, διδακτικά, ελεγγύες και πολιτικά ποίηματα. Ούτε και η φυλακή δεν τον σταμάτησε από να γράφει ποίηματα. Μάλιστα, ένα από τα τελευταία του ποίηματα, με τίτλο Η νεαρή εχμάλωτη, το είχε γράψει και μια γυναίκα που είχε μπει στο κελί μαζί του, και είναι ένα συγκινητικό ύμνος στη ζωή. Ας γυρίσουμε σιγά σιγά πίσω στην ιστορία. Πού είχαμε μείνει? Ναι, η μοναρχία στη Γαλλία συγκρούονταν με την αστική τάξη. Οι συγκρούσεις αυτές γινόντουσαν όλο και πιο προβληματικές. Μέχρι που μία μέρα, άλλη μία από αυτές τις συγκρούσεις θα εξελισσόταν σε ένα από τα πιο σημαντικά γεγονότα για τη σύγχρονη ιστορία. Μιλάω φυσικά για τη Γαλλική Επανάσταση. Πιστεύω εδώ μια λεγή σκηνικού θα ήταν ωραία. Εδώ είμαστε. Το ανάκτορα των Βερσαλίων. Ένα από τα πολλά μέρη διαμονής του βασιλιά Λουδοβίκου του 16ου. Με συγχωρείτε, μήπως θα μπορούσαμε να μπούμε στο παλάτι σας? Ναι! Είχα μια αίσθηση ότι θα γινόταν αυτό. Γι' αυτό ετοίμασα ένα σχέδιο Β. Έλα εδώ ρε που θα μου πεις και εγώ! Αυτό είναι φόντο. Ας μιλήσουμε τώρα για τη Γαλλική Επανάσταση.
Η Γαλλική Επανάσταση άρχισε το 1789. Η Γαλλία τότε ήταν χωρισμένη σε 3 τάξεις. Τον κλήρο, τους ευγενείς και την τρίτη τάξη. Επίκεντρο της ιστορίας μας είναι η τρίτη. Ενώ ο κλήρος και οι ευγενείς απολάμβαναν διάφορα προνόμια που ερχόνταν με την κατάταξή τους, όπως τη λήψη πολιτικών αποφάσεων και τη δυνατότητα να μην πληρώνουν φόρους, η τρίτη τάξη δεν είχε τίποτα από αυτά. Εκείνη την εποχή, οι συνθήκες ζωής στη χώρα γινόντουσαν ολοένα και χειρότερες. Ο λαός άρχισε να περνάει πείνα και φτώχεια, τόσο που άρχισαν να κλέβουν πλούσια σπίτια και κρατικές αποθήκες απλά για να ζήσουν. Η κατάσταση, όπως βλέπετε, ήταν απέσια. Γι' αυτό υπήρχε μια ελπίδα όταν ο βασιλιάς Λουδοβίκος 16ος συγκάλεσε συνέλευση των τάξεων. Εκεί η τρίτη τάξη απέτησε αλλαγές, αλλά ο Λουδοβίκος αρνήθηκε, τους έταξε κι άλλους φόρους και τους πέταξε έξω. Η τρίτη τάξη τότε προσπάθησε να κηρύξει συνέλευση για να δώσει σύνταγμα στη χώρα. Μετά από πάρα πολλή προσπάθεια, ο Λουδοβίκος συμφώνησε. Αλλά αυτό δεν ήταν παρά μια απάτη ώστε να μαζέψει στρατό πίσω από την πλάτη τους και να τους διαλύσει. Όταν το άκουσε αυτό, η τρίτη τάξη εξοργίστηκε, πήραν όλοι όπλα και στις 14 του Ιουλίου κατέλαβαν τη Βαστίλη. Εκείνη τη μέρα άρχισε η Γαλλική Επανάσταση. Το πιο γνωστό συνθήμα της Γαλλικής Επανάστασης δήλωνε τις 3 βασικές της αρχές: την ελευθερία, την ισότητα και την αδελφοσύνη. Η κοινωνία άλλαξε από φεουδαρχική σε αστική και η μοναρχία έπεσε. Έτσι ψηφίστηκε το 1793 το Σύνταγμα της πρώτης Γαλλικής Δημοκρατίας. Ένας θα περίμενε το επόμενο διάστημα να ήταν ειρηνικό, αλλά η χώρα πέρασε μια περίοδο τρομοκρατίας με πολλές εξεγέρσεις, μέχρι την άνοδο του Ναπολέοντα Βοναπάρτη. Οπότε η δημοκρατία είχε καθιερωθεί τα προηγούμενα χρόνια διαλύθηκε. Πριν τελειώσουμε, θα ήθελα να μιλήσω για τον κύριο τρόπο που τιμωρούνταν αυτοί ενάντια στην Επανάσταση. Ήτανε πολύ βιαίο και λεγόταν «Του Louis coupe la tête!» Good night, everybody! Τι γίνεται, πού βρίσκομαι? Α, ξέρω τι γίνεται εδώ. Αυτός ήταν ο κυριότερος τρόπος με τον οποίο τιμωρούνταν αυτοί που ήταν αντίθετοι στην Επανάσταση. Η γκιλοτίνα ή καρμανιόλα, όπως τη λέμε εμείς. Τώρα εγώ πρέπει να δω πώς θα τη βγάλω καθαρή από εδώ πέρα. C'est ce qui arrive quand on s'oppose à la bourgeoisie. Atlatla! Μπορεί να έχετε προσέξει ότι έχω κάνει σοβαρή βλακεία. Γι' αυτό όταν ταξιδεύουμε στον χρόνο πάντα είναι καλό να κρατάμε μία χειροβομβίδα.